Τι κάνεις και ψάχνω? Όχι, καλά, θα σου πω μετά που για να μην θα πέσει το σύννεφα. Μάλλον θα σου το πω από τώρα, είμαι με το ποδήλατο στη γέφυρα Ιωτήριο. Είμαι, ναι, EPF. Όχι, δεν πήγα μακρινή, η Εφη πήγε Αθήνα από χτες το βράδυ και θα γυρίσει αύριο το βράδυ. Εγώ φόρτωσα το ποδήλατο στο... φόρτωσα το ποδήλατο στο Φιαντάκι και κατέβηκα στη Μακίνια. Ίσως να μείνω από εδώ απόψε. Είμαι στην κορυφή της γέφυρας με το ποδηλατάκι.